Το καιρό εκείνο ο ακμεότερος κλάδος της πελασγικής βριός εκάλυπτε 3 οικισμούς πέριξ του μυστηριώδους βράχου της Ακροπόλεως. Αλλά μετά τα δραματικά γεγονότα της Μεσοποταμίας, τα οποία οδήγησαν στην έξωση των πρωτοπλάστων εκ της κοιλάδος του Τίγρεως και προεκάλεσαν σύγχυση εις τας φρένας των ανθρώπων. Οι οικισμοί των Αθηνών ήρχισαν να πληθύνονται παραλόγως. Αποτέλεσμα υπήρξε η αλματώδης επέκτασης της πόλεως και η δημιουργία του λεγόμενου άστεως, το οποίο κατά τους αρχαιοπλήκτους ιστορικούς εμεγαλούργησε και περιαυλήθη την αύλη της αιωνιότητος. Οι αρχαίοι θεοί εν τη μερίμνητον δια τα υπόλοιπα πελασγικά φύλλα απεφάσισαν την βαθμιαία κατάρρευση των Αθηνών ως ηγέτιδος πόλεως και την απαλλαγή του ελληνισμού εκ των κινδύνων του συγκεντρωτισμού. Κατά τους επομένους μακρούς αιώνας κατεβλήθησαν αρκετές προσπάθειες για την αναβίωση του παλαιού αστεώς. Όλα αυτά απέφευσαν άκαρποι. Ευτυχώς δε διότι κατά την νεωτέραν και σκληροτέραν δοκιμασίαν του γένους η εκ νέου κυριαρχία των Αθηνών θα παιδινόμονε τας κορυφάς και τας παιδιάδας της πελασγικής γης, οποία διαμόρφωσαν την οριστική φυσιογνωμία της φυλής και κατήβγασαν δια μεσπέρου φωτός τους ομιχλώδεις ορίζοντας της περιδέους ανθρωπότητος. Τους ενεθυμήθη όσο σας αιωνιότητα που δεις τους κατενόησεν εις τας πραγματικά στον διαστάση και Αθήνε καταστά σε πρωτεύουσα
του νεοπαγούς κράτους ήρχισαν να προετοιμάζονται για την εκ νέου απορρόφηση της σικμάδος του έθνους. Άλλοι προγόνοι κι κληρονομία δεν είχεν εξ ολοκλήρους παταληθεί και οι μεταγενέστεροι αδερφοί το μικρό χορμόπουλο εκατόν υπηρετικών ωραίων και στενοπόρκης αθανάτου πατρίδας διέπλευσαν την αχερουσία της μοίρας των με τη γαλήνη του μαρτυρίου και της φυσίας και τα βαρβαρικά έθνη πόρησαν και κατηδί ανεκάθασαν ακριβώς όπως αυτοί. Κοιτάτε της οργής προφήτες, καμπάνας δίνες αγκαλείς, καθούν απόψε οι σωμίτες, να τον κοιτάνε επιρρείς, μες στα λαγόνια με την ζήρα, γιατί θα μένει μουσικία. Άραγε είναι αληθές ότι η θυσία των απέβη επί Ματέο. Ουδής δύναται να αποφανθεί με τα βεβαιότητος. Ουδής δύναται να προεξοφλήσει το μέλλον, διότι η ιστορία των ανθρώπων είναι συνεχής παλινδρόμησης, αλλά με την διαρκώς ογκουμένη υπερτροφίαν της Αττικής επρόπτηκε διαγράφωνονται σκοτεινά. Οι αρχαίοι θεοί δεν υπάρχουν για να δώσουν λύση και ούτω θα τον υβράδιον. Αυτοί θα συγκεντρώσουν εις τους κόλπους των και θα εξαφανίσουν διαπαντός την ελληνική αρετήν, όσο χρόνος εις το απόδο των παρελθόν κατέτρωγε τα ίδια αυτού τέκνα, διός ο ήλιος εις το απόδο των μέλλον θα συγκεντρώσει τις αγκάλας του τους πλανήτας του και θα καταβροχθήσει αυτούς γέννητο και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.